Γεια σας, είμαι ο Γιάννης από το κανάλι Αληθινές Ιστορίες Ζωής και σήμερα θα ακούσετε μία αληθινή ιστορία. Πάρα πολλές νύχτες μετά από εκείνο το θανάσιμο τροχαίο, ο Μιχάλης έβλεπε το ίδιο όνειρο. Περπατούσε το μεσημέρι μέσα σε ένα δρομάκι στο δάσος. Έτρωγε κάτι πολύ νόστιμο. Τριγύρω του ήταν πανέμορφα λουλούδια διάφορων χρωμάτων. Κάθε φορά το όνειρο ήταν πολύ ρεαλιστικό. Περνώντας από όλα αυτά τα πανέμορφα σημεία, ξαφνικά βρισκόταν σε μία διέξοδο, με έναν γκρεμό τον οποίον κάθε φορά που πλησίαζε ένιωθα ταραχή μέσα στην ψυχή του. Δεν είχε το θάρρος να κοιτάξει τι γινόταν κάτω, γιατί κάθε φορά που προσπαθούσε να κοιτάξει, νόμιζε πως ήταν η γυναίκα του Ιουλία μαζί με την κόρη του τη Σμαράγδα. Εκείνες κάτι έλεγαν και ανήσυχα κοιτούσαν αριστερά-δεξιά. Ήταν χλωμές και τα μάτια τους ήταν τρομαγμένα. Ο φθινοπορεινός παγωμένος αέρας φυσούσε πάρα πολύ και οι γυναίκες φαινόντουσαν να κρυώνουν γιατί ήταν με τα φορέματα που τις έθαψαν πέρσι το καλοκαίρι. Κάθε φορά που έκανε ένα βήμα για να τις αγκαλιάσει, κάτι γινόταν και σαν να υπήρχε ένα τζάμι μπροστά τους και δεν μπορούσε να περάσει απέναντι, και έτσι ξύπναγε γεμάτος από τον κρύο υδρότα. Και μετά δεν μπορούσε να ξανακοιμηθεί. Έτσι πέρναγε ολόκληρη την μέρα του με άγχος και κούραση, και αυτό το πάθαινε πάρα πολύ συχνά. Έτσι έγινε ακόμα μία φορά. Μόλις αποκοιμήθηκε, το βλέμμα της Ιουλίας ήταν καρφωμένο πάνω του. Ο Μιχάλης τινάχτηκε από το κρεβάτι του με ταχυπαλμία. Ο άντρας σηκώθηκε, ήπιε ένα ποτήρι νερό και σκέφτηκε. «Πρέπει κάτι να κάνω με αυτό το θέμα. Δεν αντέχω άλλο. Πόσο θα συνεχίζεται όλο αυτό? Στο τέλος θα χρειαστεί να πάρω ψυχοφάρμακα για να ηρεμήσω και δεν θέλω να φτάσω σε αυτή την κατάσταση». Σκεφτόμενος όλα αυτά, βγήκε έξω από το σπίτι του να πάει στη δουλειά. Στο παγκάκι καθόταν μια γριούλα, γειτόνισσα. «Καλημέρα κυρία Καλλιόπη, τι κάνετε τέτοια ώρα έξω? Είναι πολύ νωρίς, γιατί δεν ξεκουράζεστε?» Δεν καταλάβαινε ο άντρας γιατί οι συνταξιούχοι θέλουν να βρίσκονται συνέχεια έξω από το σπίτι. «Στην εκκλησία ήμουν, Μιχάλη μου, είχε λειτουργία το πρωί και είχα πάρα πολλές ερωτήσεις να κάνω στον ιερέα», του είπε η γιαγιούλα. Ο Μιχάλης για λίγο στεκόταν σκεφτικός. «Εκκλησία? Ναι, πώς μου ξέφυγε αυτό, δεν το σκέφτηκα. Εκεί πιστεύω θα με βοηθήσουν». Ο άντρας πήρε μία ανάσα ελπίδας και μπήκε στο αυτοκίνητό του. Το βράδυ μετά τη δουλειά ήθελε να πάει οπωσδήποτε στην εκκλησία. Όπως και έκανε, πήγε στο εκκλησάκι που βρισκόταν μέσα στο στενό. Ο άντρας ήταν σχεδόν άπιστος και δυσκολεύτηκε στην συζήτηση που έκανε με τον ιερέα. Όμως στην τελική ο Μιχάλης μπόρεσε και εξήγησε το πρόβλημά του. Και μετά ζήτησε από τον ιερέα να μνημονεύσουν τα ονόματα της γυναίκας και της κόρης του στην λειτουργία. Όταν ετοιμάστηκε να φύγει, ο πατήρ Νικόλαος τον ρώτησε «Τα μνήματα έχουν σταυρούς επάνω?» Ο Μιχάλης έκανε ένα νεύμα σαν να του λέει όχι. Μετά τον θάνατό τους ο άντρας δεν είχε συνέλθει και έτσι ξέχασε να βάλει σταυρό πάνω από τα μνήματα. Βλέπεις, αυτό δεν είναι σωστό, θα έπρεπε να είχες βάλει σταυρό στο κάθε μνήμα και να μην ξεχνάς να τηρείς τα εκκλησιαστικά καθήκοντα, έπρεπε να τις μνημονεύουμε τουλάχιστον τον πρώτο χρόνο. Φέρε μου κόλληβα το Σάββατο. Και στα όνειρα μη δίνεις μεγάλη σημασία, γιατί τα περισσότερα είναι εκ του πονηρού». Ο Μιχάλης κούνησε το κεφάλι του, κατάλαβε πως είχε παραλείψει κάτι σημαντικό. Τότε ετοιμάστηκε να πάει να βάλει τους σταυρούς. Απέναντι από το νεκροταφείο υπήρχε μαρμαράδικο. Ο άντρας πήγε, ζήτησε να του βάλουν τάφους από μάρμαρο και πάνω οπωσδήποτε να βάλουν σταυρούς. Του είπαν πως σε ένα μήνα το μάρμαρο μαζί με τους σταυρούς θα ήταν έτοιμο και τοποθετημένο. Νιώθοντας πως έκανε το χρέος του, χαρούμενος πήγε στο σπίτι του. Ο Μιχάλης όμως πάντα πριν κοιμηθεί από μόνος το επιθυμούσε να δει τη γυναίκα του και το παιδί του. Καμιά φορά όταν δεν τις έβλεπε στον ύπνο του και ξανακοιμόταν, τις σκεφτόταν τόσο πολύ σαν να τις καλούσε να έρθουν στο όνειρό του. Αυτή τη διαδικασία την έκανε έναν ολόκληρο χρόνο και πολλές φορές πετύχαινε. Έτσι έγινε και σήμερα. Η γυναίκα του τον κάλεσε πάλι στο δάσος, όμως αυτή τη φορά ήταν καλοκαίρι. Τα πουλιά κελαηδούσαν, ο ήλιος ήταν πολύ φωτεινός. Ο άντρας περνούσε μέσα από τα δέντρα για να μην τον χτυπάει ο ήλιος, γιατί τον έκαιγε. Έκατσε λίγο στην σκιά να πάρει ανάσα
και κοιτάζοντας απέναντι είδε την γυναίκα του με το παιδί του να κάθονται στο γρασίδι και να κοιτάνε προς τον ήλιο. Όπως και τις προηγούμενες φορές, ο Μιχάλης δεν μπόρεσε να κάνει ένα βήμα προς αυτές, όμως αυτή τη φορά η γυναίκα του τον κοίταξε με μία ζεστασιά. Αυτή τη φορά ο άντρας ξύπνησε χωρίς να είναι τρομαγμένος. Ένιωθε ξεκούραστος και για πρώτη φορά μετά από τόσο καιρό έφτιαξε πρωινό, έφαγε και πήγε στη δουλειά του. Από εκείνη τη μέρα τα παράξενα όνειρα δεν ξαναεμφανίστηκαν τις νύχτες. Η ζωή του Μιχάλη άρχισε να φτιάχνει. Χωρίς να το καταλάβει πέρασε ένας μήνας. Ένα βράδυ χτύπησε το τηλέφωνό του. Του είπαν πως τα μάρμαρα ήταν έτοιμα και αύριο θα γίνει η τοποθέτηση. Του έστειλαν και φωτογραφίες στο Viber να δει πως τα είχαν φτιάξει. Ναι, εννοείται αύριο θα είμαι εκεί. Στην ψυχή του ένιωσε μία ζεστασιά. Ο Μιχάλης είχε σκοπό να πάει εκεί κατά τις 6 και να πάρει ένα μεγάλο μπουκέτο λουλούδια. Όμως εκείνη τη μέρα είχαν μία σημαντική συνάντηση απογευματινή με μία εταιρεία και ο διευθυντής του ζήτησε να κάτσει παραπάνω. Ο Μιχάλης ήταν υπεύθυνος τμήματος και δεν μπορούσε να αρνηθεί. Έτσι ο άντρας έφυγε στις 9 η ώρα το βράδυ από τη δουλειά του. Ήταν πτώμα από την κούραση, εννοείται πως δεν είχε σκοπό να πάει στο νεκροταφείο και τέτοια ώρα ήξερε πως ήταν ήδη κλειστό, έτσι πήγε σπίτι του να ξεκουραστεί. Ο άντρας ήθελε να ετοιμάσει κάτι να φάει, όμως ανοίγοντας το ψυγείο το έκλεισε με δύναμη γιατί ήταν άδειο. Ο Μιχάλης ήταν πολύ εκνευρισμένος, δεν περίμενε αυτή τη συνάντηση. Σήμερα είχε άλλα σχέδια, τέτοια μέρα και δεν ήταν εκεί. Και από την πείνα του τα νεύρα του φούντωναν ακόμα περισσότερο. Πήρε ένα κομμάτι τυρί με ψωμί, το έφαγε και πήγε για ύπνο, σκεφτόμενος πως αύριο ό,τι και αν γίνει οπωσδήποτε θα πάει να δει τη γυναίκα του με την κόρη του. Μόλις έκλεισε τα μάτια του, αποκοιμήθηκε αμέσως. Κατά βάθος μέσα του ήθελε πολύ να ξαναδεί την κόρη του με τη γυναίκα του στο όνειρό του. Έτσι και έγινε. Βρέθηκε αμέσως σε εκείνο το μονοπάτι στο δάσος. Η καρδιά του χτυπούσε δυνατά. Πήγε αμέσως σε εκείνο το σημείο όπου βρισκόντουσαν οι γυναίκες του. Φτάνοντας όμως κοκάλωσε. Ακριβώς δίπλα του κάτω από τον ήλιο στεκόταν η γυναίκα του. Φαινόταν πολύ αγχωμένη, όμως βλέποντας τον άντρα της κάπως ηρέμησε. «Μιχάλη μου», του είπε με τρεμάμενη φωνή, «πρέπει να πας στο νεκροταφείο». Το όνειρο ήταν τόσο ρεαλιστικό και αληθινό που νόμιζε πως εκείνη τη στιγμή το ζούσε. «Ναι αγάπη μου, εννοείται αύριο θα πάω». Όμως η γυναίκα ταράχτηκε ακόμα περισσότερο. «Όχι, πήγαινε τώρα και ξέθαψε τον τάφο πριν είναι αργά». Ο άντρας στεκόταν και την κοιτούσε, ενώ εκείνη θυμωμένη ερχόταν προς αυτόν. «Πήγαινε σου είπα, όσο πιο γρήγορα μπορείς». Εκείνη τη στιγμή με ταχυπαλμία ξύπνησε και κοίταξε την τηλεόραση που δεν είχε κλείσει. Σκούπισε τον υδρότα από το μέτωπό του και σαν άκουσε μία φωνή. «Πήγαινε γρήγορα». Ο άντρας πετάχτηκε από το κρεβάτι του κοιτάζοντας την ώρα. Ήταν 1,5 ώρα τη νύχτα. Μόνο 2 ώρες είχε κοιμηθεί. Παίρνοντας τα κλειδιά από το κομοδίνο, κατά λάθος από την βιασύνη του χτύπησε την οικογενειακή τους φωτογραφία, η οποία έπεσε κάτω σπάζοντας την γυάλινη κορνίζα και γεμίζοντας το πάτωμα με γυαλιά. Μετά στάθηκε λίγο πριν ανοίξει την πόρτα και νόμιζε πως αυτό ήταν ένα σημάδι για να μην πάει. «Τι παράξενο όνειρο, λες όντως να πρέπει να πάω?» «Όχι, μάλλον βλακίες είναι όλα αυτά». Κάνοντας ένα βήμα πίσω, στραμπούληξε το πόδι του και παραλίγο να πέσει κάτω. Τότε ο άντρας κατάλαβε πως θα έπρεπε τελικά να πάει. Ο Μιχάλης κατά τις 2 ήταν ήδη εκεί. Έβγαλε από το παρπαγκάζ τον φακό με το φτιάρι και πήγε μέσα πηδώντας από τα κάγκελα. Όμως πλησιάζοντας κατάλαβε γιατί είδε αυτό το όνειρο. Ο ένας μαρμάρινος τάφος ήταν ήδη έτοιμος. Ο άλλος όμως ακριβώς δίπλα ήταν έτοιμος για τοποθέτηση, όμως για κάποιο λόγο δεν είχαν τοποθετήσει εκείνη τη μέρα το μάρμαρο. Τότε ο άντρας άρχισε να σκάβει. Και όταν το φτιάρι χτύπησε κάτι σκληρό, ο άντρας κοκάλωσε. Μόλις έσκαψε λίγο παραπάνω, είδε ένα φέρετρο το οποίο ήταν τελείως άγνωστο για αυτόν. Ο άντρας σκεφτόταν και απορούσε τι μπορεί να είχε συμβεί. Και μετά άρχισε να σκάβει πιο πολύ για να δει τι ακριβώς γινόταν. Ανοίγοντας το φέρετρο είδε μία έγκυο γυναίκα. Δεν ανέπνεε, όμως ήταν ακόμα ζεστή.
Στο μέτωπό της είχε μία τρύπα από σφαίρα. Ο Μιχάλης τα έχασε και αμέσως πήρε τηλέφωνο την αστυνομία και το ασθενοφόρο. Την επόμενη μέρα έδινε κατάθεση. Την γυναίκα δεν μπόρεσε να την σώσουν, όμως το παιδί της μπόρεσαν και το έσωσαν. Και μετά από λίγο η αστυνομία εξιχνίασε όλη αυτή την παράξενη ιστορία. Τελικά ένας ηλικιωμένος άντρας σκότωσε την νεαρή γυναίκα του, μόνο και μόνο επειδή εκείνη μπήκε στον υπολογιστή του και είδε πράγματα τα οποία δεν έπρεπε να ξέρει. Ο σιχαμερός άντρας δεν προσπάθησε καν να καταλάβει αν η κοπέλα κατάλαβε αυτά που έβλεπε και την πυροβόλησε εμψυχρό. Ούτε το παιδί που είχε στην κοιλιά της δεν τον σταμάτησε. Ο άντρας ήταν γνωστός της νύχτας και είχε πάρα πολλές άκρες. Έτσι τηλεφώνησε σε κάποιους που κάναν αυτές τις μαύρες δουλειές. Αυτοί πήρανε και θάψανε την νεκρή έγκυο κοπέλα σε εκείνο το σημείο. Μετά από μια εβδομάδα ο άντρας στεκόταν με ένα μεγάλο μπουκέτο λουλούδια πάνω από τους τάφους των αγαπημένων του γυναικών. Ο Μιχάλης σκεφτόταν πως η γυναίκα του που ήταν παιδίατρος ακόμα και από τον άλλον κόσμο προσπαθεί να σώσει τα παιδιά. Ο Μιχάλης δάκρυσε και φίλησε την φωτογραφία της κοιτώντας την στα μάτια. «Μου φαίνεται κατάλαβα τι θέλεις, αγάπη μου. Εννοείται πως θα πάρω τη μικρούλα να την υιοθετήσω». Ο άντρας τα κατάφερε και πήρε να υιοθετήσει το κορίτσι και από τότε τα προηγούμενα του όνειρα δεν ξαναεμφανίστηκαν ποτέ. Αν σας άρεσε η ιστορία, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε like και εννοείται πως περιμένω την άποψή σας στα σχόλια.